Ήμασταν που λέτε με κάτι φίλους στη θάλασσα με μια βάρκα. Ανάμεσα σε σύφνο σέριφο λίγο πριν, παθαίνουμε μηχανική βλάβη. Χάνουμε τιμόνια, δεν έχουμε τίποτα, έχουμε μείνει μέσα στο νερό. Κοιτάζω τέλος πάντων γύρω-γύρω, προσπαθούμε να το φτιάξουμε. Βλέπω στην ευθεία να έρχεται το σιτζέτ. Και λέω, παιδιά, έρχεται το σιτζέτ. Και το σιτζέτ, μόνο από τα πονέρα του μπορεί να πνιγεί. Και εδώ θα μας δούνε αυτό, έχουμε πάθει βλάβη. Ποτέ. Επειδή είναι η γραμμή που πάει, όχι να αλλάξει να κάνει, ούτε καν έκοψε. Πήγα να μας κόψουν στα δύο. Ευτυχώς λίγο το ζωρίσαμε και πήγαμε λίγο πιο μπροστά. Και από τα πόνερα του πάλι καλά επίσης που δεν πνιγήκαμε. Κανένα σεβασμό στη θάλασσα. Ειλικρινά, κανένα σεβασμό. Επειδή σου λέει είναι η γραμμή μου εδώ πέρα με εμπορικό πλοίο και να πέσω πάνω σου, σου λέει φταίει εσύ γιατί εσύ είσαι πάνω στη δικιά μου τη γραμμή. Άσχετα αν έχει πάθει μηχανική βλάβη. Δεν μα είδανε ποτέ. Αυτόματο και στη γέφυρα κανεί. Μετά να ρωτήσετε πώ γίνονται τα ατυχήματα. Βγαίνω να μοιραστώ κάτι μαζί σα και αμέσω ήρθαν οι δικαστήνε εδώ πέρα τη θάλασσα. Έλα, κουκλίτσα μου τώρα. Δεν ήξερα ο καπετάνιο που είχαμε δηλαδή τι έκανε με τον ασύρματο. Έλα να μου πει εσύ τι έκανε ή τι κάναμε. Ήσουν μπροστά εσύ εκείνη τη στιγμή. Άντε τώρα τα κουβαδάκια σου και σε καμιά παραλία. Απλά εγώ έτσι το λέω βάρκα. Δεν ήταν βάρκα, αλλά έτσι το λέω βάρκα. Εντάξει, κουστάρι τώρα. Κουβαδάκια παραλία, πα.